ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ευσταθείου. Και του Επισκόπου ημών Θεοκτίστου. Και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και το νόμο τούτο, και του καταξηράν θάλασσα και αέρα φίλο Χριστού ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη και των αποδήμων της επαρχίας ημών, της μαθητιώσης, σπουδαζούσης και εργαζομένης νεολαίας της πόλεως ταύτης και της χώρας ημών, ως και πάντων των εν ευλαβία και κατανοίξη παρακολουθούντων την ιεράν λιτανίαν ταύτην μετά των οικείων αυτών, υγείας δε και θείας βοηθείας υπέρ αυτών, είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την πόλην ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν από οργής λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνητίου θανάτου, υπέρ του ήλιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσων την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσα Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν και ήλαιος γενού ημιν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπαμεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλαβές
πληρέστατη κληρική και χριστιανοί μου αγαπητοί, επί 30 ολόκληρα χρόνια, αυτήν την ημέρα και αυτήν την ώρα και σε αυτόν τον τόπον, με την χάριν και των φωτισμών του Αγίου Πνεύματος, ομιλούσα εγώ. Και βέβαια δεν το έκανα για να διδάξω εσάς μόνον, αλλά για να διδάξω και τον εαυτόν μου, διότι ο διδάσκων διδάσκεται. Εφέτος, εφόσον η Ιερά Μητροπολή μας αναβαθμισμένη απέκτησε και βοηθών επίσκοπων, τον Άγιον Ανδρούσης, θα παρακαλέσω να ακούσουμε εκείνου των λόγων. Και εγώ μέσα από την καρδιά μου σε όλους σας εύχομαι χρόνια πολλά και ευλογημένα και καλή Ανάσταση. Και μη λησμονείτε ότι πάντοτε την Παρασκευή την διαδέχεται η Κυριακή, την Μεγάλη Παρασκευή, η Μεγάλη ημέρα του Πάσχα. Επομένως, όποιος κι αν είναι ο πόνος μας, όποια κι αν είναι η δοκιμασία μας, να την αντιμετωπίζουμε με ψυχραιμία και υπομονή, διότι αυτή δεν θα είναι μόνιμη κατάσταση, αλλά θα επιτρέψει ο Θεός να ειδούμε και καλύτερες ημέρες. Σήμερα, Αγία και Μεγάλη Παρασκευή, σεβασμιότατε και αγαπητοί αδελφοί, κληθήκαμε από την Αγία μας Εκκλησία να συναντηθούμε με τον εσταυρωμένο σωτήρα μας και να ακούσουμε από τον Ιερό Υμνοδό που μας εκπροσώπησε όλους μας ότι ο εσταυρωμένος Ιησούς Χριστός είναι διεμέ Πάσχων, πάσχει στον Σταυρό για τον καθένα μας. Αυτό πιστεύουμε και ομολογούμε κάθε φορά που στην απαγγελία της πίστης μας λέμε με τα χείλη και την καρδιά τη λέξη παθόντα. Στον όρθρο της Μεγάλης Παρασκευής θα ήταν αρκετό να πούμε ότι ο Ιησούς Χριστός δικάζεται και κατακρίνεται σε σταυρικό θάνατο και πάσχει η κτήση. Αλλά η Εκκλησία μας επιμένει ότι ο Χριστός πάσχει για τον καθένα μας. Αδελφοί μου, κάθε φορά που μιλούμε για τον σταυρωμένο Χριστό, περιγράφουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε πολλές φορές το κακό αυτού του κόσμου. Μιλάμε για το φαινομενικό θρίαμβο του κακού και μας αποκαλύπτεται και η πραγματική φύση του. Στην έκφραση όμως Πάσχων Θεός ή παθόντα, ομολογούμε το πως εμείς τοποθετούμαστε ενώπιον του εσταυρωμένου. Τα κείμενα της Εκκλησίας μας, δηλαδή ενώ περιγράφουν τους σταυρωτές του Ιησού Χριστού, κηρύσσουν ταυτοχρόνως και τη σωτηρία των σταυρωτών. Ο σταυρωτής, το κάθε ανθρώπινο πλάσμα, μπορεί να εμπιστευτεί τη λύτρωσή του στη σωτήρια φύση του εκουσίου πάθους του Χριστού, δια του οποίου ο Κύριος μας παραδίδεται στον πιο φοβερό και στο πιο ακατανόητο νόμο αυτού του κόσμου, που είναι ο νόμος του πόνου. Αυτονόητο είναι ότι δεν λείπουν τα στοιχεία για να αποδείξουμε ότι ο κόσμος μας είναι γεμάτος